εντάξει. Τραβάει. Αυτά είναι τα καρβουνάκια. Αυτά. Μας κουράσαμε λίγο, αλλά κάτι κάναμε. Τώρα να δουλέψει το σύστημα. Έτσι τώρα, γιατί εδώ είναι μπέρδεμα. Εκεί. Έχουνε ψωμί πάντως. Είναι μαγνητικό το κατσαβίδι. Ωραία είναι μαγνητικό το κατσαβίδι. Ωραία. Κοίτα ρε παιδιά. Γέρασα τώρα τα σούλα μου. Γέρασα. Ξέρεις, η εγχείρηση λέει πέτυχε και ο ασθενής απεβίωσε. Εκεί. Σφίγγουμε και το άλλο από εδώ. Εκεί. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το μοτέρ του πλυντηρίου. Άκου τώρα, κάνει θόρυβο. Εδώ πατάνε τα καρβουνάκια. Εδώ. Εδώ. Γυρνώντας από εκεί παίρνει στην σφύρα. Αυτό είναι το μοτέρ. Εδώ πιάνει. Λοιπόν, ακολουθήστε με. Όχι, περίμενε. Χρειαζόμαστε ένα 13, ένα κατσαβίδι για τις βίδες μέσα. Ακολούθησέ με. Σκούψε για κανένα πόλη που θα μπεις. Έλα. Λοιπόν, τώρα συνέχεια. Αυτή τη δουλειά έχει εκεί. Αυτό από εδώ. Έτσι κι αλλιώς είναι για πλήσιμο. Έχει και ρούχα μέσα. Άναψε όπως σε παρακαλώ. Πάρε λίγο τη ζυγαριά από εκεί. Όχι από το σκηνή στην κάμερα. Εδώ. Λοιπόν τώρα. Να σου πω. Θα αρχίσεις να πεις εδώ μέσα. Για να τραβάς. Προχωρά. Μην κρεμίσεις το σύμπαν. Δεν παίζει μέσα. Πρόσεχε. Λοιπόν. Τράβα. Την προηγούμενη φορά είχα βάλει λιγότερες βίδες για να μην μπερδεύομαι. Αυτό είναι το καπάκι. Δώσε μου λίγο την κάμερα. Έχεις πατήσει ρεκ γράφει. Σίγουρα. Έχεις πατήσει ρεκ όμως. Ναι. Αυτός εδώ είναι του κάδου. Εδώ πιάνει το μοτέρ. Εδώ από κάτω. Εκεί. Λοιπόν, εσύ θα τραβάς και θα σου πω τα δύο. Δεν έπρεπε να λέει ρεκ εκεί. Είσαι σίγουρη. Σταμάτησε βίντεο.